Φίλιππος Ρομποτής, Άλεξ Down, 26.2. Αυτή είναι την μπάρα. 20 κιλά η μπάρα, 20 κιλό πλέτ. Συγγνώμη, έπρεπε 10 κιλά και 5 κιλά. Αντίστοιχα. 20 κιλά, 20 κιλά plate, 10 κιλά plate και άλλα 5 κιλά. Χρόνο θα βάλουμε από εδώ, Δεν θα βλέπεις και εκεί. Όχι, δεν με νοιάζει. Θα σου λέω απλά που είσαι. Λοιπόν, πάμε έτσι. 10, 9, 8, 5, 3, 2, 1, μπαίνεις. Δυο μισή κιλά. Δυο μισή κιλά. Βάλτε το Φίλιππε. Είσαι στα 50 δευτερόλεπτα που βρίσκεις. Πάμε. Μπράβο Φίλιπ. Μπράβο. Μπράβο. Μπες από κάτω ωραία τώρα. Μπες χαμηλά, χαμηλά. Μπράβο. Μπράβο. Να διάσουμε, είναι στο 1,5 λεπτό. Έχει κάνει 1,5 λεπτό. Πάμε. Να διάσουμε την μπάρα, να μείνει μόνο τα τάλιρα. Τα πεις καλή. Αυτά είναι άλλη μία. Βέβαια. Σε κουράσου τώρα. Κάτσε τώρα όλιο, άραξε. Είσαι στα 2 λεπτά, Φελιππέ. Έχει 2 λεπτά γεμάτα. Στα 30 δεύτερα πες χαρί. Ναι. Στα 30 δευτερόλεπτα. Θα πέσουν λίγο οι παλιμοί του. 15%. Άκου, σπρώξε μόνο το σώμα. Ψηλά, ανοίξε μεγάλο ψηλά. Σπρώξε όλο σου το σώμα ψηλά. Είμαστε στα 2,5 λεπτά. Πάμε Φίλιππε. Πάμε να το κάνεις. Τελειωμένα, εύκολο. Ένα ξεκούραστο κλίν θέλω. Πάμε ένα ξεκούραστο κλίν, έλα. Το συμμετάζω. Μπράβο! Μπράβο Φίλιππε. Μακριά το μπροστά πόδι, σπρώχτο. Μπράβο, ήρεμα. Καλή ανάσα. Μπράβο, Φίλιππε. Μεγάλο ψαλίδι τώρα, μεγάλο. Σπρώχτο. Όχι. Ξεκούρας τώρα. Έλα, βγάζω αυτό και μένουμε στα 95 κιλά, 2,5, 20. Περιμένω να βγάλω το 20. Ξεκουράσω το ροου. 10. Ναι. 5. Με πόσα κιλά το έχεις? 30 κιλά. Έλα και από το χάρι. Βγάζω το 1 2,5. Μένουμε στα 95 που έκανε 2,5. Ναι. 20. 10. Ναι.
Και το τάλιρο. Και το τέλος. Και μένουν 30 κιλά στην μπάρα για το τράστερ. Λοιπόν, είμαστε στο 4. Έχεις ακόμα ένα λεπτό, Φίλιππε. Στο ρόλ και ξεκουράσου. Γρήγορη μετάβαση, έτοιμα τα πατάκια σου, μπαίνεις και μας θα μας βοηθήσετε. Λοιπόν, guys, έχουμε ένα φορτάι. 10 μπαρμάσκα, ένα γύρο με 10 μπαρμάσκα ή 20 τζέλι. Άνοιξε το. Πουλά. 20 ή lateral ή Θες φτιάξει αυτό? όπως Ναι. θέλετε. 15 τέρμι. 4,5. Μόλις τελειώσει ο Είμαστε 0 κάλ εδώ. 21, 21, 18, 15, 12, 19. Έχεις άλλα 15 δευτερόλεπτα. Πόσα έκανες? 10, Φίλιππε. 45, 65, 130, 150. 5, Ένα γύρο. 2, 1. Πάμε. Βρες ένα ωραίο ρυθμό, Φίλιππε. Όταν τραβάς, έλεξε την αναγκή. Μπράβο, βρες ένα ρυθμό. Να φύγουν οι πρώτες οι πολλές. Ωραία. Μπράβο. Να γράψεις 21. Ωραία. Πάμε, Φίλιππε, ωραία. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Θέλω τα μονόζυγα σας. 10. «21». Είναι στο 0. Πάμε, Φίλιππε. Βάλε. Πιάσ' τη μόνη και ξεκινά. Πάμε να τραβάς γύρω στο 1000, Φίλιππε. Πάμε για 18. 21 έχει κάνει, Είναι εκεί. Εκεί και πιο χαλαρά. Είναι... Ωραία το πας. 18 τερμίδες. Πάμε, Φίλιππε, πάμε. Βρες ένα αριθμό, μπράβο. Μπράβο. Πάμε να φύγουμε πολλές θερμίδες, Φίλιππε, πάμε. Να το γράψει. Μπράβο, Φίλιππε. 18 θερμίδες, πάμε. Πάμε για 18 θράστερ. Πέντε. Μπράβο, Φίλιππε. Πάμε.
Ναι, το φτιάχνω εγώ τέτοιο. Πάμε, Φίλιππε, πάμε. Ξεκίνα, πιάσ' τη μόνη. 15 θερμίδες. Πάμε για τους 15 τώρα. Είμαστε στα 9 λεπτά, Φίλιππε, πάμε. 9-1 δηλαδή. Ναι, πρέπει να όλο το workout. Εδώ είναι αυτό. Αυτός είναι ο χώρος που θα κάνουμε. Ναι. Λοιπόν, Τι. Το 15 που τελειώνει. όχι, εδώ 19. Το 15 λεπτό. Ναι. Είναι από το 0 στο 4, 5 και από το 5 στο 15. Ναι. Πάμε, Φίλιππε. Στις 15 θερμίδες. Ναι. Μπράβο, Φίλιππε, μπράβο. Πάμε να φύγουν αυτές, Φίλιππε, και μετά τελειώνει. Να γράψει το 15. Μπράβο. 15, πάμε, έλα. Πάμε, πιάστη. Μπράβο, πάμε, Φίλιππε. Μπράβο. Μπράβο. Άλλα δύο, Φίλιππε, άλλα δύο είναι. Πιάστη. Πάμε να φύγουν τα άλλα δύο. Στα 2. Άλλο ένα. Μπράβο. Ωραία. Μπράβο, Φίλιππε. Ναι, το έχω ανοίξει. Πάμε. Κάτσε. 12. Πάμε, 12, να φύγουν γρήγορα αυτές, πάμε. Μπράβο, Φίλιππε, πάμε. Μπράβο, πας καλό χρόνο. Πάμε. Τέλειωσε τώρα. Πάμε, φίλε, και μην αφήσεις. Πάμε να φύγουν τώρα, πάμε να φύγουν τελευταίες. Μπράβο, Φίλιππε, μπράβο. Μπράβο, Φίλιππε. Πάμε να γράψεις και το 12. Τράβα. Ωραία. Πάμε, Φίλιππε, πάμε, έλα. 12 είναι. Πάμε, έλα. Φύξε τώρα τα δόντια, δεν θα αφήσεις. Πάμε να φύγει αυτό και μετά τελείωσε, πάμε. Αμπρόγεν. Ανέβαινε. 1, 2, 3, 4, ωραίο. 5, 6, δεν αφήνουμε, ξεκουραζόμαστε πάνω μας. 7, 8, 4 μόνο. Έλα. 9, άλλα 3. 10. Άλλα 2. Πάμε, Φίλιππε, πάμε. Πιάστη τώρα για 2. 11. 12. Ωραία. Μπράβο. Έλα τώρα, ό,τι έχουμε. Τώρα είναι ό,τι έχουμε. Τράβα της, Φίλιππε, πάμε. Πάμε να το 1200 τώρα, έλα. Πάμε, ό,τι έχουμε τώρα. Εννιά θερμίδες, ό,τι έχεις. Πιο πολύ, πάμε να σε δω. Πάμε, τράβα το. Τέσσερις. Πάμε. Άλλη μία, τράβα το. Ωραία. Έλα, πάμε, έλα. Και 9. Πάμε, έλα. Κι ας να κάνεις 9 τελευταία. Έλα, κλείς τα μάτια σου και κάτω, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3. Κι την πάρα. Φίλιππε, πες. Άλλο ένα. 13. Μπράβο. Γάματα.
5 κιλά, 20 κιλά μπάρα, 5 κιλά, 20 κιλά μπάρα, 30 κιλά σύνολο μπάρα. Φίλιππε, πες το όνομά σου και το κλείνουμε. Προπονητής Φίλιππος. Scale Division. 22. Πεθαίνω. Δεν έχουμε κάτι άλλο τέλος, και τα κιλά τα είδαμε πριν.